Γιάννης. Ευχαριστώ εγώ. Την πρώτη ερώτηση, ένα δικαιολογικό αν σα αφήνει ικανοποιημένο το αποτέλεσμα σήμερα στο Βοδέλι. Με την άγρια δομή που πάνε έχουν συνεχίσει στην κορυφή. Και δεύτερο, ξέρω ότι δεν σα άρεσε να μιλάτε για τη διετησία. Αν θέλετε να κάνετε κάποιο σχόλιο για τι φάσει τι οποίε δικαιολογημένα διαμαρτύρονται το Παναγιώ στο πρώτο ημίχρονο και για την αναβολή του Άμραμπατ και για το χέρι του Γκατσαφή. Εντάξει, σίγουρα είναι ένα αποτέλεσμα που έτσι σε ελληνική χώρα μπορεί να μην συμφέρει καμία ομάδα. Όμως στα τέρπη παιχνίδια, στα μεγάλα παιχνίδια και ιδιαίτερα σε αυτό το πλέον που έχουμε φέτος, όλοι οι βαθμοί θα είναι χρήσιμοι μέχρι το τέλος. Νομίζω ότι ήταν δίκαιο αποτέλεσμα. Τώρα για την δεύτερο σκέλος δεν το έχει κάνει ποτέ. Μας κάνουμε άσχημα να κάνουμε αυτά τα σχόλια. Θα συμφωνήσω μόνο, τα έλεγα, θα συμφωνήσω μόνο σε όλο αυτό που εγώ έκανε αυτή την εβδομάδα, ότι πραγματικά σε ένα πρωτάθλημα και σε ένα play-off που έχουν τέσσερις ομάδες να διεκδικούν το πρωτάθλημα και άλλες δύο να φέρουν για μια θέση για την Ευρώπη, χρειαζόμαστε είτε το θέλουμε να παραδεχτούμε είτε όχι, πιο υψηλές που θέλουν για αυτές. Σίγουρα χρειαζόμαστε. Νομίζω ότι θα είναι το πιο απλό που μπορούσα να πω, επειδή ζούμε σε ένταση, είναι μετά από αρκετά χρόνια τέσσερις καλές ομάδες που παρέχουν για το πρωτάθλημα. Τουλάχιστον εμείς που είμαστε υπεύθυνοι, είτε είμαστε προπονητές είτε ομάδες, θα πρέπει να κάνουμε τα πάντα οι φίλοι να έρχονται στα γήπεδα να προσπαθήσουν να βοηθήσουν τις ομάδες σε αυτά στα φυσιολογικά και λογικά πλαίσια. Και για αυτό το πράγμα, εκτός από την ετοιμότητα των ομάδων και την διάθεση να παλέψουν για την πρώτη θέση, χρειάζομαι συμπαράσταση εφόσον φέρνουμε ανθρώπους από το εξωτερικό να στηρίξουν σε ένα πιο υψηλό. Άλλη ερώτηση, παρακαλώ. Πάμε. Καλησπέρα, Κόουτς. Τι σας άρεσε από το τακτικό κομμάτι της ομάδας και αν μπορούσε να διεκδικήσει κάτι παραπάνω? Νομίζω ότι στο πρώτο ημίχρονο μπορούσαμε να αλλάξουμε το ρυθμό του παιχνιδιού. Δεν ήμασταν όμως τόσο, θα έλεγα, επιθετικοί και τόσο, θα έλεγα, δημιουργικοί για να μπορούμε να κάνουμε περισσότερα πράγματα στην επίθεση. Νομίζω ότι ένα κομμάτι του παιχνιδιού τακτικά ήταν αυτό που αφορούσε το κομμάτι που είχαμε την μπάλα. Γιατί στο αναστατικό ήταν ένα παρόμοιο παιχνίδι όπως και προηγούμενο, δεν δεχόμασταν εύκολα τις επιθέσεις ή κάποια ιδιαίτερη πίεση από την ΑΕΠ. Απλά η αλήθεια είναι ότι στο δεύτερο κομμάτι που έπρεπε εμείς να δημιουργήσουμε κάτι, δεν το κάναμε. Στο δεύτερο ημίχρονο, ενώ ξεκινήσαμε με ίσως καλύτερη φάση του παιχνιδιού, που θα μπορούσε ίσως να μας δώσει μεγαλύτερη άνεση στο παιχνίδι, από εκεί και μετά η ΑΕΚ ήταν η ομάδα που κατάφερε να επιβάλλει το ρυθμό, ήταν κατά κάποιο τρόπο και φυσιολογικό βάσει της εικόνας του πρώτου ημιχρόνου και βάσει ουσιαστικά τη δυναμικής που μπορούσε ΑΕΚ να παίξει χωρίς αυτό να έχει κάποιες επιπτώσεις στο παιχνίδι της. Τους δώσαμε αρκετό χώρο, ήταν πιο κινητικοί από εμάς, πιο δημιουργικοί από εμάς. Απλά πάλι χωρίς να δεχτούμε κάποιες ιδιαίτερες και σοβαρές φάσεις του παιχνιδιού. Πιστεύω πάλι θα μπορούσαμε να κάνουμε περισσότερα πράγματα όταν είχαμε την μπάλα στα πόδια και απλά στο δεύτερο μήκο περιοριστήκαμε παραπάνω από ό,τι χρειαζόταν σε ένα τακτικό λόγο. Βασίλη. Κόμμα, να εξαιρέσουμε το τακτικό κομμάτι και το τι είδαμε αγωνιστικά, το πνεύμα της ομάδας σε ένα εκτός έδρας ντέρμπι και με δεδομένο ότι υπάρχουν και άλλα πολλά ντέρμπι μπροστά της για να πάρει το πρωτάθλημα, είναι αυτό που θέλετε να βλέπετε? Σίγουρα. Μα δεν έχουμε άλλη επιλογή. Ξέρετε, παίζουμε όλη την χρονιά και μπορεί αυτό να αφορά και όλες τις ομάδες, αλλά εγώ θα μιλήσω μόνο για την δικιά μου ομάδα. Υπάρχουν παιχνίδια σίγουρα που σε προσφέρουν να παίξεις πολύ καλύτερα. Υπάρχουν παιχνίδια που
Παίζουμε με πολύ ποιοτικές ομάδες και όλες αυτές οι ομάδες που παλεύουμε εμείς μαζί τους τα τελευταία 3, 4, 5 χρόνια έχουν κατακτήσει το πρωτάθλημα. Άρα έχουν ένα βάκα του προαθλήματος. Και σίγουρα για μας, τουλάχιστον στα αυτά τα παιχνίδια, αυτό το σημαντικό κομμάτι της μάχης, της προσπάθειας ουσιαστικά για την επιβίωση μέχρι το τέλος, πρέπει να είναι πάντα παρόν και ήταν και σήμερα στο παιχνίδι και είναι ένα κομμάτι που εγώ ποτέ δεν μπορώ να μην είμαι ευχαριστημένος από τους ποδοσφαιριστές μου. Απλά έχουμε το χρέος να κάνουμε και κάθε παιχνίδι όσο είναι δυνατόν καλύτερο ανεξάρτητος της πίεσης που αισθανόμαστε όλοι όσον αφορά την εξέλιξη του πρωταθλήματος και το στόχο που έχουμε. Κάποια άλλη ερώτηση, Στέλιο. Coach, καλησπέρα. Το γεγονός ότι ο Παναθηναϊκός δεν μπορεί να κερδίσει ένα ντέρμπι, δεν το χάνει, σας δίνει έτσι μια παραπάνω αυτοπεποίθηση να συνεχίσετε να δουλεύετε πάνω σε αυτό. Χρειάζονται νίκες. Έχετε δίκιο σε αυτό. Αλλά δεν μπορώ να το σκεφτώ. Ξέρετε, να είναι ειλικρινής μαζί σας, σε κάθε παιχνίδι που παίζαμε και σε κάθε τέτοιο που θα παίξουν, δεν αλλάζουμε τον τρόπο σκέψης όσον αφορά το παιχνίδι. Άρα, για εμάς, σαν ομάδα που πρέπει να διεκδικεί στο πρωτάθλημα, σίγουρα είναι σημαντικό να παίζουμε καλά και να κερδίζουμε. Οι νίκες είναι αυτές που μπορεί να μας δώσουν το τελικό στόχο. Υπάρχουν πάντα και οι αντιπαλοί. Πολλές φορές δεν είμαστε σε θέση να πούμε ότι όλα μα όλα εξαρτώνται από εμάς. Έχουμε να κάνουμε με καλές ομάδες. Εκεί είναι μια πολύ ποιοτική και πολύ καλή ομάδα. Ολυμπιακός το ίδιο, ΠΑΟΚ το ίδιο, Άρης το ίδιο. Άρα, πάντα είναι αυτή η προσπάθεια και σίγουρα για αυτό σας είπα στην αρχή ότι το ισόπαλο αποτέλεσμα δεν είναι κάτι που μας ικανοποιεί πλήρως, θα έλεγα. Σίγουρα, αν δεν μπορείς να κερδίσεις, είναι σημαντικό τουλάχιστον να μην χάσεις ένα παιχνίδι, αλλά οι νίκες είναι αυτές που μπορεί να μας οδηγήσουν στο τελικό στόχο. Κάποια άλλη ερώτηση για τον Γιώργο Ιωάννη. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια σε όλους.